Όχι, δεν σας αφήσαμε έτσι. Δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε και διαφορετικά βέβαια, γιατί το μπάσκετ είναι σχεδόν σε καθημερινή βάση. Η διπλή αγωνιστική μας συντροφεύει, άρα πάμε και σήμερα με Slam Dunk Episode 4 στο στοίχημα View. Γεια σας! Γεια σου, Χαίρετε. Νίκο! Τι κάνετε? Ξέρεις πως μου αρέσει τα λογοπαίγνια, Ναι. Είπαμε, είχαμε σκεφτεί και άλλα για να είμαστε ειλικρινείς. Δεν ξέρω αν είναι κατάλληλα για την περίσταση. Και εγώ γιατί? Σκέφτηκα μερικά, αλλά νομίζω ότι θα μας... Καλό, πες το, YouTube θα μας κόψει το σουρού. Όχι, μωρέ. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, εσύ, πώς πέρασες? Υπερκόπωση έχουμε πάθει από τον μπάσκετ. Πολύ μπάσκετ, πολύ μπάσκετ, δεν έχουμε παράπονο. Και άλλο μπάσκετ. Έρχεται. Πολύ, πολύ πράγμα. Θα τα πούμε όλα. Έχουμε να συζητάμε πάντως, τουλάχιστον. Εννοείται. Εντάξει, δεν μπορούμε να αρχίσουμε με τον απόϊχο του ντέρμπι. Μπορεί η θυματολογία μας να είναι η Ευρωλίγκα, αλλά εννοείται ότι επηρεάζει και τις δύο ομάδες. Αυτό που έγινε στο ΣΕΦ την Κυριακή, μια καθόλου δίκαιη, καθαρή, εντυπωσιακή επικράτηση του Παναθηναϊκού απέναντι στον Ολυμπιακό. Και μικρή η διαφορά που είδαμε κιόλας, έτσι. Ναι, νομίζω ότι βάσει τη εικόνα. Θα μπορούσε να ανοίξει περισσότερο το σκορ. Ναι, το μείον 7 είναι τιμητικό για τον Ολυμπιακό. Είναι αλήθεια αυτό. Την άλλη, ο Παναθηναϊκός νομίζω ότι έχει πάρει μεγάλη ψυχολογία μετά την νίκη από την Φενέρ. Δικαιωθήκαμε στο ότι ο coach Αταμάν είναι πιο συνηθισμένος στο κλειστό rotation. Οι συνθήκες με τη γαστρεντερίτιδα του Μίτογλου και του Παπαπέτρου και τις ενοχλήσεις του Γκυγκόνη στη μέση τον ανάγκασαν να κλείσει το rotation στη Φενέρμπαχτσε και μέσα σε 48 ώρες με 8 παίχτες πήρε δύο πολύ μεγάλες νίκες. Πού πιστεύεις ότι οφείλεται? Θέλεις να ξεκινήσουμε με τον Παναθηναϊκό? Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Ο Παναθηναϊκός, τουλάχιστον σαν τον Ντέρμπι, γιατί τον αγώνα με τη Φενέρ δεν τον παρακολούθησα λόγω του ότι περιέγραφε το μάτς με την Μπάγερν. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο ομάδα. Αυτό το ξέραμε. Και λέγαμε ότι οι καινούργιες προσθήκες τον έχουν μπερδέψει λίγο. Ας πούμε, δεν είναι τυχαίο ότι ο μοναδικός που ήταν αρνητικός ήταν ο Όσμαν, που ακόμα ψάχνεται. Ο Γιούρτζε δεν ήταν εκτός του ντέρμπι. Και ο Λορέντσο Μπράουν φάνηκε. Ήρθε εδώ να δικαιώσει τον εαυτό του. Ναι, και να μας διαψεύσει. Να μην δικαιώσει εμάς ακριβώς. Δεν είχαμε πει ότι θα βρει τον δρόμο του. Αποδείχτηκε ότι αυτό το mind game του Αταμάν στη Μαδρίτη να τον αφήσει σε όλο το μάτς στον πάγκο. Έπιασε. Ενδεχομένως να ήθελε κιόλας να έχει έναν κρυφό άσο στο μανίκι για να μην μπορεί το σκάουτινγκ του Ολυμπιακού όσον αφορά στον Παναθηναϊκό για την ίδια ομάδα να μπορέσει να δικαιωθεί περισσότερο για την επιλογή του ότι έφερε το Λόρεντζο Μπράουν στον Παναθηναϊκό. Mm-hmm. Δεν έχω να πω κάτι. Νομίζω ότι ήταν πολύ μεγάλη διαφορά ποιότητας στο παρκέ μέσα. Ακόμα νομίζω ότι ψάχνεται ο Ολυμπιακός με τις πεντάδες. Αυτά που έχουμε πει από την αρχή, από την πρώτη εκπομπή. Είναι νωρίς, θα μου πεις είναι νωρίς, αλλά ήδη έχει χάσει ένα πολύ μεγάλο ντέρμπι ο Ολυμπιακός. Αλλά είναι νωρίς μέχρι τα Χριστούγεννα, νομίζω ότι θα μπορέσουμε να έχουμε καλύτερα, να βγάλουμε καλύτερα συμπεράσματα για τον Ολυμπιακό και κυρίως για τον Μπαρτζόκα και το πώς χρησιμοποιεί τους παίκτες και το πώς βγαίνουν. Πώς βγαίνουν οι πεντάδες, αν μπορέσει να κάνει ένα διαφορετικό ματσάρισμα χωρίς να απαραίτητα να χρησιμοποιεί ίδιες πεντάδες και να κάνει άλλους συνδυασμούς παίκτων. Νομίζω ότι αυτές είναι οι δικές μου παρατηρήσεις. Παναθηναϊκός, Μπράουν, Γκραντ. Τετράδα αστέρων στα γκάρντ. Ναι. Ο Νάν είναι για μένα ο κορυφαίος, ο οποίος δεν είναι μόνο ότι έχει παίξει εκπληκτικά στην επίθεση. Είναι ότι και έχει δημιουργήσει και είναι από τους πιο σταθερούς παίκτες του Παναθηναϊκού στην άμυνα. Βάζει το κορμί του, κάνει φάουλ, κλέβει μπάλες. Είναι ένα ολοκληρωμένο πακέτο που νομίζω αυτή τη στιγμή ξεκάθαρα είναι ο καλύτερος παίκτης στην Ευρώπη, έτσι, ο πιο πλήρης. Ενδεχομένως και από τους καλύτερους παίκτες που έχουν περάσει τα τελευταία χρόνια, ξένους παίκτες φυσικά, από το ελληνικό πρωτάθλημα. Συμφωνώ. Μεγάλες κουβέντες. Εμένα το σχόλιο μου για το μάτς που είδαμε χθες και γενικά για το αυτό που βλέπουμε μέχρι τώρα είναι ότι ο Παναθηναϊκός έχει αυτοπεποίθηση μεγάλη. Σημαντικό. Δηλαδή το βλέπεις, έχει διαφορά και τα δύο μάτς που έχασε, τα έχασε γιατί δεν έπαιξε κάποια συγκεκριμένα διαστήματα καλά. Έχει αυτοπεποίθηση, οι παίκτες γνωρίζονται. Έχει εμπιστοσύνη ο ένας στο διπλανό του. Έχουν πάρει μαζί τίτλους. Οπότε έχει στηθεί έτσι ώστε να κοιτάνε τον Άν και να ξέρουν ότι μπορεί να του δώσει την μπάλα και να πάρει αυτό στην ευθύνη. Είτε το Σλούκα, είτε το Γκραντ, είτε γενικά. Είτε ο Λεσόρ να κάνει ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Υπάρχουν επιλογές στο να κοιτάξουν γύρω του και να δουν παίκτες που εμπιστεύονται ένας τον άλλον. Κάτι που δεν το έχει ο Ολυμπιακός. Για να φέρω και την κουβέντα στον Ολυμπιακό. Έχει κάνει δύο πολύ καλά παιχνίδια και στη Φενέρ, έκανε πολύ καλό παιχνίδι ο Παναθηναϊκός και στο ΣΕΦ. Από εκεί πέρα στον Ολυμπιακό βλέπουμε πολύ κοινά προβλήματα, δηλαδή προβλήματα που νομίζω ότι δεν πέφτει κανείς από τα σύννεφα όταν τα βλέπει. Mm-hmm.
αλλά έτσι ή αλλιώς, όπως είναι η συνθήκη, δεν μπορείς να μην σε ανησυχήσουν. Δηλαδή, είναι προβλήματα, οι παίκτες φαίνονται μπερδεμένοι, όπως και ο προπονητής. Υπάρχει ένα ψηλό θέμα, δεν ξέρω να το βλέπετε κι εσείς, διάθεσης. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το θέσω. Δεν υπάρχει αυτό το να κοιτάξει το δίπλανό σου, να πάρουν τη διάθεση και να βγει. Ξεκινάει ο Ολυμπιακός πολύ καλά τα παιχνίδια, το συζητήσαμε και λίγο εκτός. Το πρώτο δεκάλεπτο, ναι. Και μετά κάπως, όταν ο αντίπαλος, γιατί θα εμφανιστεί και ο αντίπαλος στο παρκέ, δεν παίζει μόνος του, αντιδράσει, κάπου εκεί αρχίζει το μπέρδεμα. Αρχίζουν πολύ ατομικές προσπάθειες, αρχίζουν να κουβαλήσει ο καθένας την ευθύνη που κουβαλάει με το όνομά του, είτε λέγεται Βεζένκοφ, είτε Φουρνιέ, είτε Παπα-Νικολάου, είτε Μιλουτίνοφ. Τυχαία τα ονόματα. Και νομίζω ότι κάπου εκεί τα προβλήματα στον Ολυμπιακό δημιουργείται αυτό το μπέρδεμα. Που το πρόβλημα είναι, και με αυτό ολοκληρώνω το σχολείο μου για τον ντέρμπι, είναι ότι ακολουθούν πάρα πολλά δύσκολα παιχνίδια το ένα μετά το άλλο και δεν έχει το περιθώριο. Και το χρόνο. Ναι, να δουλεύει και να πει ότι θα χάσω 5 παιχνίδια ή θα περιμένω να φτάσω στο Γενάρη, που είναι πολύ πιο λογικό να κάνουμε μια κουβέντα και να κρίνουμε. Για να πεις ότι ξέρω ή βλέπω πόσο ο Ολυμπιακός πηγαίνει φέτος ή ποια είναι η δυναμική του. Η δυναμική του στα χαρτιά είναι πολύ μεγάλη. Στο παρκέ είναι μια πολύ μπερδεμένη και είναι μια ομάδα που προφανώς χρειάζεται χρόνο, αλλά δεν τον έχει. Mm-hmm. Γιατί δεν τον έχει ο Παναθηναϊκός πέρυσι τέτοια εποχή, βρισκόταν στο ίδιο σημείο ενδεχομένως. Αν όχι σε διαφορετικό, ή σε ένα παρόμοιο. Καλή πάσα μου κάνεις. Ναι. Θα σου πω όμως ότι το Φεβρουάριο, όταν ο Παναθηναϊκός έχασε το κύπελο, ακόμα και οι ρεπόρτερ του Παναθηναϊκού είχαν αρχίσει και βάζανε αμφιβολίες. Ακόμα και όταν ήταν ταμάν. Είναι νομίζω μια ελληνική πραγματικότητα αυτή να βιαζόμαστε λίγο να κρίνουμε. Έτσι. Μα έτσι κι αλλιώς δεν χρειάζεται χρόνο. Μια ομάδα η οποία είναι στημένη δεν είναι από το μηδέν, γιατί έχει σχετικά ίδιο κορμό από την περσινή σεζόν. Αλλά δεν χρειάζεται το χρόνο για να μπορέσει να δέσει. Θα μου πεις, γενικά το έχει, μπορεί να χάσει μια σεζόν ο Ολυμπιακός εκτός. Αλλά καλό θα ήταν γενικά στην Ελλάδα να το δουν διαφορετικά, να επενδύσουν στις ομάδες, να φέρουν και παίκτες μικρότερους. Γιατί βλέπω τα ρόστερ των άλλων ομάδων και έχουν όλοι από τα τσικό, παίρνουν 17χρονες, 18χρονες που τους βάζουν, αγωνίζονται στη EuroLeague. Και εμείς εδώ στην Ελλάδα δεν χρησιμοποιούμε κανένα παιδί. Δηλαδή, ποιο είναι το μέλλον? Συγγνώμη, να σου απαντήσω όμως στην πρώτη ερώτηση που έκανες. Όχι, δεν έχει την πολυτέλεια με αυτό το ρόστερ Ολυμπιακός να χάσει μια σεζόν. Αν με ρωτάτε, δεν την έχετε πολύ τέλεια. Μην το πάμε τόσο μακριά. Μην το πάμε τόσο μακριά. Γιατί το πάμε θέμα ρόστερ. Δηλαδή, όταν έχεις κάνει μια τόσο μεγάλη επένδυση, όποιος και να είσαι, όπως και να λέγεσαι, δεν θέλεις να πάρεις τα λεφτά σου πίσω. Ξέρεις ότι έχεις ένα βάθος, λες, ότι διετίας-τριετίας. Δεν θα μου βγει φέτος, θα μου βγει του χρόνου. Το ξέρω ότι στο μπάσκετ και στον αθλητισμό δεν μπορείς να έχεις αυτό. Όχι, στην περίπτωση του Ολυμπιακού ειδικά. Είναι ότι έχει χάσει τρόπο στο κάμνα. Κάτι το οποίο κατά γενική ομολογία το άξιζε. Και νομίζω ότι πληρώνει το πρέπει και την πίεση τη περσινή κατάληξη. Το προηγούμενο χρόνο, ναι. Αν είχε πάρει το πρωτάθλημα, για παράδειγμα, που το χάσε για ένα σουτ και για έναν τραυματισμό, κατά την άποψή μου, θα ήταν τελείως διαφορετικά. Συμφωνώ μαζί σου και στο πώς το βλέπεις συνολικά και σφαιρικά, αλλά η φετινή ομάδα του Ολυμπιακού έκανε μια επένδυση που δυστυχώς δείχνει και ελπίζω να διαψευστώ ότι της έχει αλλάξει και το DNA. Δυστυχώς, έβαλε τη λέξη δυστυχώς, τώρα εδώ πέρα παίρνουμε φωτιά. Όχι, για τον Ολυμπιακό δυστυχώς. Τι. Κοίτα, και ο Παναθηναϊκός πέρσι έκανε μια επένδυση. Δεν άλλαξε το DNA όμως. Ήταν στα 5 εκατομμύρια και πήγε στα 20. Ο Ολυμπιακός ήταν σταθερά στα 10. Ναι. Ήταν μια ομάδα που ξεκινούσε με αυτό το μαχητικό πνεύμα που είχε ως στόχο να πάει στην οκτάδα μετά να παλέψει για το Final Four και κάποιες φορές είχαν υπερβάσεις. Φέτος η υπέρβαση για τον Ολυμπιακό έχουμε πει την πρώτη εκπομπή, είναι το κύπελο. Κοίτα, όμως δεν γίνεται. Ξέρεις, αυτό είναι μια φυσική ακολουθία. Δηλαδή, όταν παίρνεις παίκτες που κουβαλάνε ένα βάρος. Δεν μπορείς να του πεις είσαι χαλαρός να χάσεις το κύπελο, το πρωτάθλημα, την Ευρωλίγκα. Προσπαθώ απλά να δικαιολογήσω. Σίγουρα, γιατί όχι, υπάρχει ναι. αυτή η πίεση. Όχι, είναι φυσιολογική, υπάρχει πίεση. Ναι, ναι. Πώς το βλέπεις εσύ, δηλαδή, τι πιστεύεις ότι πρέπει να αλλάξει, δηλαδή, που το βλέπεις και την ομάδα από μέσα. Για μένα ήταν πολύ λάθος η σιγουριά που υπήρχε στην περαιτέρω ατμόσφαιρα του, ότι επειδή γύρισε ο Βεζένκοφ, αποκτήθηκε ο Φουρνιέ, ο Ντόρση. Ακόμα και τα άλλα παιδιά που είναι πιο συντηρηματικά, όπως είναι ο Βιλντόσα ή ο Εύανς που έρχεται, ότι ο Ολυμπιακός από την πρώτη αγωνιστική θα παίζει σαν PlayStation. Δεν υπάρχει αυτό ο αθλητισμό το ομαδικό, δεν γίνεται. Και ειδικά όταν έχεις αναγκαστεί, ξαναλέω το είπα και πριν, να αλλάξεις τη φιλοσοφία σου. Οι παίκτες αυτοί συγκεκριμένοι είναι επιθετικογενείς. Έτσι. Προσπαθεί λοιπόν να γίνει ένα πάντρεμα αυτή τη στιγμή, έχοντας τις τρεις βασικές αμυντικές μονάδες του Ολυμπιακού, που είναι ο Φαλ, ο Γουόκαπ και ο Παπα-Νικολάου, σε κακή κατάσταση. Είτε από με τραυματισμό ο Γάλλος, είτε από κόπωση ο Γουόκαπ του Παπα-Νικολάου, κάτι που έχει πάνει
και στις εξετάσεις του, έτσι. Είναι πολλοί παίκτες σε κακή κατάσταση. Mm-hmm. Όχι σε κακή, είναι πολλοί παίκτες που είναι σε διαφορετικό επίπεδο. Έχουμε παίκτες που έχουν γυρίσει από τραυματισμό. Παίκτες που από το καλοκαίρι είναι κουρασμένοι από τα προηγούμενα χρόνια. Και δεν έχουν, δηλαδή, ο Walk-up δεν έχει ξεκουραστεί καθόλου. Ο Ολυμπιακός λοιπόν θεωρώ ότι μέχρι να αρχίσει να βρει αυτοματισμό με όλα αυτά τα πολύ καλά επιθετικά γρανάζια που βάλει, θα έπρεπε να έχει σύμμαχο την άμυνα. Αυτό που το έκανε πολύ καλά τα τελευταία χρόνια. Δεν μπορεί να το κάνει το αυτό. Δεν μπορεί, ναι. Νομίζω ότι φταίει, να πω, νομίζω ότι, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, οι τραυματισμοί των ψηλών, των δύο βασικών ψηλών, οι οποίοι έχουν γυρίσει σε, δεν θα πω σε κακή κατάσταση, είναι φαίνεται να μην είναι το ίδιο εκρηκτική και να βγαίνουν να βγάζουν μια ενέργεια, ειδικά στην άμυνα, γιατί επιθετικά είναι και οι δύο, κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν στο παρκέ, ίσως όχι σε τόσο μεγάλο χρονικό αλλά είναι ανοιχτή. Ναι. Στην άμυνα έχουν δυσκολίες και οι δύο. Είναι προφανές αυτό. Από εκεί ξεκινάει. Όταν οι δύο ψηλοί έχουν τόσο μεγάλες δυσκολίες στην άμυνα, γιατί οι άνθρωποι ήταν τραυματίες και προσπαθούν να ενταχθούν ξανά, έχει γίνει. Το είπαμε και την προηγούμενη φορά. Ο Ράιτ στην άμυνα έχει πολύ σοβαρό θέμα. Όχι στην επίθεση, εγώ θα έλεγα. Όχι μόνο ναι, στην δεν άμυνα. Γενικά δεν είναι καθόλου συγκεντρωμένος. Συγκεντρωμένος. Στην επίθεση έχει αρετές, αλλά δεν είναι συγκεντρωμένος. Όχι, μιλάω για το πώς αντιμετωπίζει φέτος τον εαυτό του μέσα στο παρκέ. Επίσης, νομίζω ότι ο κόουτς Μπαρτζόκας. Πρέπει να το βάλουμε στην κουβέντα. Είναι ένας πολύ καλός προπονητής, είναι εξαιρετικός, δεν το συζητάμε. Έχει ένα συγκεκριμένο πλάγνο. Δεν μπορεί να αλλάξει τα 60. Έτσι. Και είναι και γι' αυτό μια πάρα πολύ δύσκολη συνθήκη να διαχειριστεί ένα τέτοιο ρόστερ. Θέλει και αυτό το χρόνο του. Θα μου πείτε. Θα αλλάξει, πιστεύεις. Δηλαδή θέλει το χρόνο του, θα αλλάξει φιλοσοφία ή θα μείνει στην ίδια φιλοσοφία. Όχι, νομίζω ότι θα μείνει στην ίδια φιλοσοφία, okay. Πιστεύοντας ότι θα δικαιωθεί. Ότι μέσω της επανάληψης, μέσω των ίδιων πεντάδων, γιατί γίνεται πολύ χρόνο γι' αυτό. Γίνεται μεγάλος λόγος, μεγάλη συζήτηση. Αυτό πιστεύει, αυτό έχει επενδύσει. Αυτό έχει επενδύσει ο Ολυμπιακός. Και αυτό οφείλει να πιστέψει πάλι. Αν δεν βγει. Να αλλάξει τι θέλει, φαντάζομαι. Ναι. Ακριβώς. Είναι απλά τα πράγματα. Εντάξει, ναι, είναι νωρίς για να μιλάμε ακόμα γι' αυτό. Μικροαλλαγές μπορεί να γίνουν. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω το εξής, επειδή μίλησες προηγουμένως για το DNA, για να κλείσουμε και το κομμάτι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, επειδή άλλαξε ο Ολυμπιακός το DNA της ομάδας. Ωστόσο, το κομμάτι της άμυνας που ήταν αυτό που τον χαρακτήριζε, και αυτό έχει πληγεί. Ναι, γιατί νομίζω ότι αυτή την οτροπία έχουν. Ότι επειδή είμαστε πολύ καλοί επιθετικοί παίχτες, θα βάλουμε 85 και θα βάλει ο αντίπαλος 84. Αυτό που έκανε πέρσι ο Παναθηναϊκός, μεγάλη επιτυχία. Ναι. Νομίζω ότι έτσι ξεκίνησε και ο Παναθηναϊκός πέρσι. Αν δεν κάνω τεράστιο λάθος, ξεκίνησε με αυτή τη φιλοσοφία και τα κατάφερε γιατί μέχρι το τέλος κατάφερε να είναι πολύ επιθετικός. Επιθετικογενής, γιατί τον βοήθησε και ο Νάν σε αυτό. Ναι, αλλά ήταν επιθετικογενής. Ο Ολυμπιακός όμως ουσιαστικά χαρακτηρίζεται για την άμυνα του και όλα τα χρόνια. Σωστά. Το κάουνα έφτασε ακριβώς. Αλλά θεωρητικά για άλλους παίκτες φέτος. Εννοώ οι παίκτες που έχουν μπροστά. Εμένα η ερώτησή μου είναι ότι αλλάζει το DNA, αλλά ουσιαστικά η άμυνα σου που είναι αυτό που σε χαρακτηρίζει, πληγείται κι αυτή. Πρέπει να την κρατήσει όμως. Πρέπει να την θυμηθεί. Πρέπει να βρουν τη λύση. Αυτοί έχουν τα γένια και τα χτένια που λέμε και μπορούν να το λύσουν. Πάντως η μεγάλη διαφορά για τον Παναθηναϊκό, για να μην τον αδικήσουμε, γιατί πάντα στην Ελλάδα αυτός που χάνει έχει τη μεγαλύτερη μερίδα του λέοντος, είναι ότι έχει πάρα πολύ ποιοτικά γκάρ τα οποία ο Ολυμπιακός δεν τα διαθέτει ή τουλάχιστον ακόμα δεν τα διαθέτει. Γιατί νομίζω ότι αν επιστρέψει ο Williams Goss και ο Evans ειδικά και είναι σε καλή κατάσταση, ισορροπεί κάπως η κατάσταση. Θα δούμε πώς τι κατάσταση είναι. Αυτό είναι το σημαντικό. Είναι σημαντικό. Εγώ θα ήθελα να κρατήσω αυτό με έναν αστερίσκο με τον Evans, να το κάνουμε κουβέντα σε μια άλλη εκπομπή. Ναι, για το κατά πόσο εν τέλει οποιοδήποτε έρθει, είτε ο Evans τώρα που περιμένουμε στον Ολυμπιακό να επιστρέψει από τον τραυματισμό, είτε η προσθήκη ενός άλλου γκάρντ, αν θα μπορούσε να προσαρμοστεί και αν φταίει ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζεται ο coach την ομάδα και αν αυτό ουσιαστικά δεν τους δίνει την ελευθερία, για να μπορούν να το παίξουν με τον τρόπο που μπορούν. Θα το δούμε. Τέλος πάντων, ο Παναθηναϊκός, πάντως ξαναλέω, είναι σε ένα πολύ καλό δρόμο και ανέβει ψυχολογικά. Θεωρώ ότι πέρασε λίγο αυτό το πρώτο κακό, πρώτο 20ήμερο. Δύο κακά ημίχρονα. Δηλαδή, ναι, όχι. Έχει και την ασφάλεια του ότι έχει το πρωτάθλημα Ευρώπης και το πρωτάθλημα Ελλάδας. Οπότε αλλιώς την έχει από πέρυσι. Έχει ψυχολογία, ναι. Δεν νομίζω τους έριξε. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα αυτοπεποίθησης του Παναθηναϊκού, ότι δηλαδή δεν πήραν αυτοπεποίθηση επειδή κέρδισαν τη φανέρα στη. Όχι, εννοείται. Την έχουν έτσι κι αλλιώς. Ναι. Ακριβώς. Εννοείται. Λοιπόν, πάμε να δούμε προγράμματα βαθμολογίες. Ναι. Να δούμε αυτά που έγιναν την προηγούμενη αγωνιστική. Παρτίζαν βρει την Μπολόνια 69-70. Πρώτη νίκη για τους Ιταλούς. Με την Παρτίζαν να μην πατάει καλά στο ξεκίνημα τη σεζόν, γιατί και αυτή είναι καινούργια ομάδα. Ζάλγκυρης Μακάμπι 78-63, τρένο η ομάδα του Τρινκέρι, συνεχίζει στην κορυφή. Μονακό Παρί 80-87, μια Παρί που θα μας απασχολήσει από ό,τι φαίνεται πολύ περισσότερο από ό,τι πιστεύαμε. Ολύμπια Μιλάνο Εφές 84-96, Μπασκόνια Άλμπα 85-77, Ρεάλ Ερυθρός Αστέρας 95-72 και την Παρασκευή
Φενέρμπαχτσε Παναθηναϊκός 76-81, Μπαρσελόνα Βερμπιάν 90-83 και Μπάγερν Ολυμπιακός 84-80. Βαθμολογία. Μπαρσελόνα στην πρώτη θέση με Ζάλγκυρης με 4 νίκες και 1 ήττα. Ρεάλ Παναθηναϊκός Μπασκόνια, Ανατολού Εφές Μονακό, Ερυθρός Αστέρας, Φενέρμπαχτσε, Μπάγερν. Μέχρι τη 10η θέση με 3 νίκες και 2 ήττες. Από εκεί πέρα Ολυμπιακός Παρτίζαν Παρί, Βιλερμπάν, Μακάμπι Τελαβίβ με 2 νίκες και 3 ήττες. Και στο τέλος της βαθμολογίας, Βίρτους Μπολόνια, Αρμάνι Μιλάνο και Άλμπα Βερολίνου με 1 νίκη και 4 ήττες. Δεύτερη διπλή αγωνιστική αυτή που αρχίζει την Τρίτη. Θα διαβάσουμε το πρώτο πρόγραμμα, θα δείτε τις κάρτες και τις δύο αγωνιστικές για να είστε πλήρως ενημερωμένοι. Την Τρίτη, Εφές Μπαρσελόνα, Άλμπα Παρί, Φενέρμπαχτσε Μακάμπι Ολυμπιακός Ρεάλ, Μπασκόνια Μιλάνο, Βίρτους Μπάγερν. Και την Τετάρτη, Παναθηναϊκός Βιλερμπάν, Ζάλγκυρης Ερυθρός Αστέρας και Παρτίζαν Μονακό. Τι βλέπετε σε αυτή τη διπλή αγωνιστική? Ξεκινήσουμε με τον Ολυμπιακό που παίζει πρώτος. Να με. Νομίζω. Εντάξει, πολύ δύσκολο το έργο του. Έτσι, γιατί... δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Mm. Δεν προλαβαίνει αυτό που είπα και πριν η Τόνια, είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, γύρισε από το Μόναχο το Σάββατο το απόγευμα. Έτσι. Δεν έγινε ουσιαστικά καμία προπόνηση. Ένα χαλάρωμα. Πάλι το ίδιο θα γίνει μεταξύ του αγώνα με τον Παναθηναϊκό και τη Ρεάλ. Καλείται να βρει λύσεις μέσα από τους αγώνες. Είναι ξεκάθαρο. Ναι. Και όταν έχεις να αντιμετωπίσεις τη Ρεάλ, την Μπαρσελόνα, τον Παναθηναϊκό, τη Φενέρ, την Εφές. Ήταν πολύ άσχημο το πρόγραμμα του Ολυμπιακού στην πρώτη περίοδο. Δεν είναι δικαιολογία, γιατί όλοι θα παίξουν όλους. Αλλά θα ήταν λίγο πιο εύκολο να γίνει η μετάβαση από την περσινή σεζόν στην καινούργια με παιχνίδια τύπου εντός με την Άλμπα. Βέβαια και με την Μπάγερν δεν θεωρούνταν ντέρμπι και το έχασε. Ήταν καλή ομάδα. Ήταν εκτός βέβαια. Όλες είναι καλές ομάδες. Βλέπουμε τη Ζάλγκυρης τώρα να πρωταγωνιστεί. Εγώ το μόνο σχόλιο που έχω να κάνω είναι ότι ξεκινάει ένα πολύ δύσκολο. Έχει ξεκινήσει ένα πολύ δύσκολο δεκαήμερο για τον Ολυμπιακό. Όχι τόσο μπασκετικά. Δηλαδή δεν θα γίνει κάτι άμα χάσει και βρεθεί τώρα στην αρχή, τον Οκτώβρη ή αρχές Νοέμβρη, λίγο πιο χαμηλά στη βαθμολογία και μετά ρολάρει και πάρει νίκες εκτός ή οτιδήποτε. Δεν θα γίνει κάτι τρομακτικά κακό. Όμως μόνο για την ψυχολογία, ακριβώς, μόνο για αυτό το πράγμα, είναι πολύ δύσκολο δωδεκαήμερο αυτό που ξεκίνησε από την Bayern, που αν ήταν με νίκη θα ήταν διαφορετικά, αλλά ξεκίνησε με ήττα, πήγε με ήττα, ήττα στο ΣΕΦ. Έχει τις δύο ισπανικές που είναι πολύ δύσκολο. Παίζει με την ΑΕΚ μετά και με τον Παναθηναϊκό. Παίζει με την ΑΕΚ και μετά ξανά με τον Παναθηναϊκό στο ΆΚΑ. Δηλαδή, από θα μπορούσε το χειρότερο σενάριο είναι να κάνει είτε να κερδίσει την ΑΕΚ και να χάσει τις δύο ισπανικές. Το χειρότερο σενάριο, έτσι. Δεν θα είναι εύκολο ψυχολογικά. Ακόμα και βαθμολογικά που δεν στοιχίζει, ακόμα και να πεις ότι είναι μια ομάδα που ψάχνεται, να βγουν οι πρωταγωνιστές και να πούν παιδιά, ψαχνόμαστε. Mm-hmm. Δεν θα είναι εύκολο να στηριχθούν μετά, ενώ να υπάρχει ψυχραιμία και ηρεμία μετά από συνεχόμενες ήττες. Τώρα, αν πάρει κάποια νίκη είτε από τη Ρεάλ είτε από την Μπαρσελόνα είτε νικήσει τον Παναθηναϊκό στο ΆΚΑ. Αυτό είναι το φάρμακο. Είναι φάρμακο. Ακριβώς. Νομίζω ότι γενικά θα το κοστίσει μόνο στο ψυχολογικό κομμάτι, όπως λες και εσύ. Δεν έχουμε να συμπληρώσω κάτι άλλο. Μην ξεχνάμε ότι και η Ρεάλ και η Μπαρσελόνα δεν είναι στην καλύτερη του αγωνιστική κατάσταση. Στο ισπανικό πρωτάθλημα είναι πάρα πολύ χαμηλά. Γενικά και εκείνες προσπαθούν να βρουν τα πατήματά τους με νέους παίκτες, με νέα παιδιά. Η Ρεάλ έχει μια πάρα πολύ ωραία ομάδα φέτος, με πιτσιρίκια. Οπότε νομίζω ότι αυτό πρέπει να εκμεταλλευτεί ο Ολυμπιακός, να αφήσει πίσω του τα δύο παιχνίδια. Είναι η επόμενη μέρα, κοιτάμε την επόμενη μέρα. Είναι κλισέ, το ξέρω. Όχι, αλλά έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή. Έχει δύο πολύ δύσκολα μάτς, πάρα πολύ κοντά το ένα με το άλλο, πάρα πολύ κοντά με τα προηγούμενα. Και νομίζω ότι μπορεί να το κάνει. Θα έλεγα και μπορεί να κάνει και το 2-2. Να ξέρω ότι έχουμε παρέα, έτσι. Δεν ξέρω αν το έχει πιάσει η κάμερα. Σε βλέπω και κοιτά και αλλά έχουμε ένα, νομίζω ότι ήταν ένα γατούλι που έλεγε. Γατούλι. Λοιπόν, Παναθηναϊκός. Ικανός νομίζω να κάνει το 2-2, έτσι. Παίζει με τη Βιλερμπάν εντός. Ούτε αυτό για μένα είναι εύκολο. Τίποτα δεν είναι εύκολο στην Ευρωλίγκα. Η Βιλερμπάν έχει πολύ δυνατά με τον Μαλεντόν, τον Σακό να είναι πρωταγωνιστές. Και μετά με τον Ερυθρό Αστέρα στο Βελιγράδι. Που θα είναι και ενισχυμένος με τον Πετρούσεφ. Εκεί λίγο πιο δύσκολο. Mm-hmm. Εκεί λίγο πιο απαιτητικό. Να δούμε και τι θα κάνει και ο Ερυθρός στην πρώτη αγωνιστική, δηλαδή στην πρώτη μέρα της Ευρωλίγκας. Νομίζω και εκεί ενδεχομένως να κρίνει και την ψυχολογία του Ερυθρού. Αλλά νομίζω ότι. Οι Σέρβοι πάντα στην έδρα τους είναι σαν τις ελληνικές. Στην έδρα τους έχουν πάντα ένα κλικ παραπάνω, μια πλεονέκτημα παραπάνω. Mm-hmm. Σαν τις ελληνικές έχουν ένα κοινό. Είναι σε εξαιρετική κατάσταση ο Ναν πάντως. Και αυτό πολύ καλός. Είναι πολύ γιατί σημαντικό. Γιατί να μην είναι. Όχι, δεν το συζητάω απλά. Εννοώ, ναι.
Ξέρετε κάτι, εγώ αυτή τη συζήτηση την κάναμε και πέρσι. Συγγνώμη που την ξαναφέρνω. Είναι σπάνιο. Το λέμε πολύ φυσικά, γιατί να μην είναι ο Ναν. Είναι σπάνιο να βλέπεις παίκτες. Να ταιριάξω πολύ. Ναι. Και να έρθει από ένα διαφορετικό περιβάλλον, δεν έχει ιδέα που ερχόταν. Εννοώ την Ευρωλίγκα και τον Παναθηναϊκό. Δεν έχει ιδέα το άνθρωπος που ερχόταν. Απλά δείχνει σε κάθε περίσταση ότι είναι παχταράς. Έχουμε δει παχταράδες να έρχονται ή να κάνουν ταξίδια ή να πηγαίνουν από την Ευρώπη στο NBA ή από το NBA στην Ευρώπη. Και να μην κάνουν αυτό που κάνει ο Ναν. Εγώ τον είναι μια εξαίρεση. Νομίζω ότι είναι οι συνθήκες που ευνόησαν πάρα πολύ. Είναι αυτό που λένε από όπου βλέπεις δύο ωραίους ανθρώπους. Τι ωραίοι αυτοί, ταιριάζουν εξαιρετικά και δεν τα βρίσκουν μεταξύ τους γιατί όχι, έχουν ταιριάξε. Διαφορετική νοοτροπία. Έχουν ταιριάξει πάρα πολύ. Ταιριάξει τον Αταμάν, ταιριάξει τον Παναθηναϊκό. Μπόρεσε να έχει την ελευθερία αυτό που λέγαμε και για τον Ολυμπιακό προηγουμένως. Να μπορεί να κάνει αυτό που θα μπορούσε να κάνει. Δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να ανταπεξελθεί στον Ολυμπιακό γιατί έχει γίνει μεγάλη κουβέντα. Αν είχε έρθει τελικά στον Ολυμπιακό. Μπορούσε να μπει μέσα στο σύστημα Μπαρτζόκα. Και αν θα μπορούσαμε να βλέπουμε τον ίδιο παίκτη όπως βλέπουμε τώρα και να λέμε πω τι είναι αυτά που κάνει. Εγώ παιδιά και στη Μονακό να τον έβλεπα και στην Άλμπα να τον έβλεπα. Μου είχε δώσει την αίσθηση ο Νάν ότι θα ήταν παχταράς όπου και αν τον βλέπαμε. Δηλαδή δεν το πίστευα. Το έχω δει πολύ σπάνια να συμβαίνει. Δηλαδή έχει συμβεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Έχουν κάνει το ταξίδι πάρα πολλές φορές οι παίκτες. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό του Νάν. Μεγάλη αυτοπεποίθηση σου, του τέριαξε. Και το θέμα είναι ότι άμα. Συγχωρείς κανείς λίγο πιο βαθιά στο ρεπορτάζ του Παναθηναϊκού, είναι ότι γύρισε τελευταίος να μπει στην προετοιμασία. Ναι. Και ήταν στην καλύτερη κατάσταση από όλους. Δούλευε όλο το καλοκαίρι ατομικά. Είναι εξαιρετικός επαγγελματίας. Και αυτό νομίζω ότι τον ανεβάζει ένα ακόμη επίπεδο και στο παρκέ, αλλά και στις συνειδήσεις του κόσμου. Έτσι, βλέπεις έναν Αμερικανό τελείως διαφορετικό από τα πολλά παραδείγματα που είναι και λίγο. Να βγούμε και στην νυχτερινή Αθήνα. Έτσι νομίζαμε, ναι, να για όλους. Ναι. Που δεν είναι κακό, όλοι το κάνουμε. Εντάξει, αν μπορείς να το συνδυάσεις αυτό, δεν καταλαβαίνω γιατί θα είναι απαραίτητα. Όχι, κακό. Δεν μιλάμε τώρα. Όταν να, δεν πάει σε κατάκριση. Ακριβώς. Τώρα προφανώς άνθρωποι είναι. Είναι εξαιρετικός ο επαγγελματίας. Του φέρθηκε ο Παναθηναϊκός πάρα πολύ καλά έτσι. Γιατί όταν δίνεις ένα τόσο καλό συμβόλαιο, δίνεις εμπιστοσύνη. Μετράνε και τα δώρα του προέδρου του Παναθηναϊκού προς αυτόν. Δηλαδή, ξέρεις, είναι λίγο κάποιες λεπτομέρειες που φτιάχνουν το στάτους. Έχουν ταιριάξει και οι δύο. Έχει ταιριάξει, ναι, είναι πολύ ταιριαστό, αλλά ναι, ο Ναν είναι εντυπωσιακά καλός. Mm-hmm. Δεν το έχω να το δω χρόνια να ένας παίκτης να προσαρμόζεται τόσο καλά. Μιας και μιλάμε για Ερυθρό Αστέρα και για Παναθηναϊκό, τι λέτε για τον Πετρούσεφ. Εντάξει. Δηλαδή ήταν αναμενόμενο. Το είχαμε φωτογραφίσει νομίζω. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι και γνωρίζω σε κάποια άλλα πράγματα ότι δεν ήταν σωστή συμπεριφορά του Πετρούσεφ απέναντι στον Ολυμπιακό. Ήθελε καιρό να φύγει. Ήταν ξεκάθαρο ότι ήθελε να φύγει. Γενικότερα το έχει στην καριέρα του αυτό, όπως είπες και εσύ. Και νομίζω ότι τα λεπτά στο παρκέ κατακτώνται. Δεν απαιτούνται. Εγώ το ίδιο συμφωνώ. Ειδικά όταν είσαι 24. Ακριβώς. Να το καταλάβω ότι το ήθελε ο Λούκας, να το καταλάβω ότι μπορεί να το ήθελε ο Σπανούλης, αλλά είναι παίχτες που έχουν κάνει πάρα πολλά για να το απαιτούν. Ο Πετρούς αυτή τη στιγμή είναι ένα τεράστιο project. Ο Ολυμπιακός ακόμα το πιστεύει. Γι' αυτό και τον έδωσε δανεικό, τον παραχώρησε. Αλλά νομίζω ότι ήταν η καλύτερη λύση για όλους αυτό που έγινε. Ξέρουμε αν έχει να είναι στο συμβολέο του σε αυτό που έγινε. Όχι, λύγει το 26. Λύγει το 26. Θα δούμε το καλοκαίρι τι θα γίνει. Θα ταιριάξει, επειδή μιλάς και με τον coach, τον coach Φερόπουλο. Θεωρείς ότι θα ταιριάξει. Ναι, με. Και εγώ νομίζω ότι θα ταιριάξει. Τώρα θα ταιριάξει αναγκαστικά γιατί δεν έχουν υψηλούς. Ναι, οπότε. Χρειάζεται οπωσδήποτε. Αν μπουν κι άλλοι και επιστρέψει και ο Μπολομπόη, δεν νομίζω ότι θα παίζει 30 λεπτά. 25, θα παίζει πιο λίγο. Αλλά είναι από το Βελιγράδι, είναι στη χώρα του, είναι τελείως διαφορετικά. Θεωρώ ότι το καλοκαίρι θα το ξαναδούμε, αλλά έγινε αυτό που έπρεπε να γίνει και για τους δύο. Και για να αποσυμφορηθεί το ρόστερ του Ολυμπιακού, ήταν πάρα πολύ σε αυτή τη θέση. Και για ο ίδιος να παίξει. Έτσι. Αυτό κρατάμε και συνεχίζουμε. Δεν χρειάζεται να πούμε τόσες λεπτομέρειες γι' αυτό. Λοιπόν, οπότε πάμε για 2-2 Παναθηναϊκού, νομίζω. Έτσι, ικανός τουλάχιστον. 2-2 Παναθηναϊκού. Εγώ πιστεύω πως ναι. Και με τον Ερυθρό. Μπορεί να το κάνει, ναι. Εγώ το φοβάμαι. Εγώ πιστεύω ότι θα δυσκολευτεί στο Βελιγράδι. Δεν είναι εύκολο. Ναι. Λέω ότι είναι σε κατάσταση πλέον. Άμα μου λέγατε μία εβδομάδα πριν, θα είχα τους ενδιασμούς μου. Τώρα είναι σε τέτοια κατάσταση. Που μπορεί να το κάνει, νομίζω. Βρήκε το κουμπί. Θα μπορούσε. Μάλλον πρέπει να εκμεταλλευτεί το γεγονός ότι παίζει εντός έδρας παιχνίδια. Έχει περισσότερο πρέπει. Έχει περισσότερο πρέπει. Ναι. Και αυτό πιστεύω, εγώ πιστεύω ότι θα φέρει βάρος. Εγώ πιστεύω ότι μία νίκη του Ολυμπιακού, και αν είναι η πρώτη, θα πάρει πάρα πολύ μεγάλη από την πίεση. Κουτσά στραβά, όπως και αν έρθει, θα πάρει πολύ μεγάλη από την πίεση που νιώθει αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός για τη συνέχεια. Χρειάζεται οπωσδήποτε στα δικά μου μάτια. Μία νίκη αυτή τη εβδομάδα. Συμφωνούμε. Λοιπόν. Πιστεύω ότι αν πάρει την πρώτη νίκη, θα πάρει και τη δεύτερη. Αν πάρει την πρώτη νίκη, θα γίνουν όλα καλύτερα. Τι θέλετε πρώτα, ρετρό. Το ρετρό. Το ρετρό, Ναι. Ενθουσιασμός για το ρετρό, πλέον. Να το βλέπετε το ρετρό, γιατί θα το δούμε αυτά και πρέπει να στηρίξετε τον Νίκο. Να πούμε ποιοι είμαστε. Έτσι είμαστε στο Slam Dunk του Στίχημα View, powered by πάμεστοίχημα.gr. Με Δήμητρα Ριώτη, Τόνια Σπανού. Και Νίκο Ζέρβα. Και πάμε να δούμε τι έχει κάνει ο Ολυμπιακός με τη Ρεάλ. Και ο Παναθηναϊκός με τη Ζέρβα. Ολυμπιακός Ρεάλ. Ένα ζευγάρι
Το έχουμε δει, παραδοσιακό, έχουμε δει. Παραδοσιακό. 52 φορές, παρακαλώ. 52 φορές. Από το 1978. Και εκεί. Το πρώτο που άνοιξε την καινούργια Ευρωλίγκα, συμπληρώνω. Σωστά. Ευχαριστώ. Πολύ ιστορικό. Ευχαριστώ. Είδες που το ρετρό σε βάζει. Σε αναζήτηση. Το ξέρω χρόνια, χρόνια. Τα γράφαμε χρόνια, τα ξέρουμε. Τα έχουμε μάθει πλέον. Και γράφεις και πολύ καλά, ξέρεις. Γράφεις. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. 29 νίκες και 23 ήττες. 29 νίκες για τη Ρεάλ, 23 ήττες για τον Ολυμπιακό. 17-5 ως γηπεδούχος. Πολύ καλή παράδοση. Αλλά η Βασίλισσα έχει 4 νίκες. Δηλαδή από το Κάουνας και μετά δεν έχει ξαναχάσει από τον Ολυμπιακό. Έτσι είναι άλλη μια. Πρόκληση. Εμείς βλέπουμε πλάνα από τη μεγαλύτερη σε έκταση νίκη του Ολυμπιακού στο ΣΕΦ, 25 Μαρτίου του 2016, 99-84, πάλι η εθνική γιορτή ήταν εντάξει. Κορυφαίοι ήταν ο Βαγγέλης Μάντζαρης, με 19 πόντους και 6-6 τρίποντα και ο Γιώργος Πρίντες με 17-8 rebound. Οι μόνοι που έχουν μείνει από τότε είναι ο Παπα-Νικολάου και ο Μιλουτίνοφ, έτσι. Στο δεύτερο βίντεο βλέπουμε την περσινή ήττα του Ολυμπιακού στο ΣΕΦ, 77-71. Μούσα και Χεζόνια είχαν κάνει την πολύ μεγάλη ζημιά. Είχαν βάλει τους 40 πόντους από τους 77 της Ρεάλ μαζί. Παίζουν και οι δύο φέτος. Εννοείται. Και παίζει ο Καμπάτσο. και από, το, από τα γκάρ. Αν παίζει, δεν πειράζει. Από τα γκάρ του Ολυμπιακού έχει πληγωθεί πάρα πολύ φέτος. Ναι, ναι. Ο Γουόκαμπ με 17 πόντους ήταν ο πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού. Αυτά για το Ολυμπιακό Ρεάλ. Πάμε στο Παναθηναϊκό Βιλερμπάν. Πιο μικρή προετοιμασία. Παράδοση, με συγχωρείτε. Ενδέκατη θα είναι αυτή που θα γίνει. Την είναι κιόλας ενδέκατη. Τετάρτη. Εγώ θα έλεγα πιο λίγα. Τους μετράς πρόσφατα όλους. Πολύ πρόσφατα. 7-3 είναι υπέρ του Παναθηναϊκού Βιλερμπάν. Έχει χάσει μόλις μία φορά στα 5 παιχνίδια που έχουν γίνει στο ΆΚΑ. Βλέπουμε το 85-67 της περσινής σεζόν. Με τους Γκραντ και Λεσόρ να ήταν οι κορυφαίοι με 21 και 17. Ενώ η μοναδική ήττα, ξαναλέω, στο ΆΚΑ είναι τον Οκτώβριο του 21 με 84-70, όπου είχε ο Κόμπο 35 πόντους και ο Κώστας Αντετοκούμπο 12. Παίχτης της Λερμπάν τότε, παίχτης του Παναθηναϊκού πλέον. Για τον Παναθηναϊκό, μόνος που είχε μείνει από τότε είναι ο Ιωάννης Παπαπέτρου, ο οποίος ήταν και ο κορυφαίος της ομάδας του. Φασικός, είσαι ρετρό μέσα. Έλα. Είναι πιο παλιός παίχτης, είναι σε όλα τα ρετρό. Παπα-Νικολάου, Παπέτρου, είναι και οι δύο. Ο Παπαπέτρου, πλάκα-πλάκα, μια και το έφερε κουβέντα. Είναι ένα παιδί το οποίο πήγε στον Παναθηναϊκό από τον Ολυμπιακό και νομίζω ότι ήταν μια λογική απόφαση. Έχοντας πιστεί από έναν προπονητή ο οποίος μετά από 2-3 μήνες έφυγε και συνέπεσε με μια πολύ κακή εποχή τον Παναθηναϊκό. Βάλει τεράστια πλάτη. Πέρσι όμως, απόλαυσε όλους αυτούς τους καρπούς της υπομονής και της πλάτης που, όπως η Βιτόνια έβαλε, και ήταν και πρωταγωνιστής. Γιατί τον εμπιστεύτηκε και ο Αταμάν. Στο τέλος. Στο τέλος, ακριβώς. Mm-hmm. Δηλαδή μετά το Γενάρη-Φλεβάρι, αφού γύρισε και από τον τραυματισμό, είδαμε πολύ διαφορετική συμπεριφορά και αντιμετώπιση. Έχει αφήσει ένα κομμάτι της ψυχής του ο Παπαπέτρου στον Παναθηναϊκό σε πολύ δύσκολα χρόνια και νομίζω ότι το εκτιμά και ο κόσμος. Και ο περσινός τίτλος του δίνει αυτό που ακριβώς που είπες, ένα κομμάτι της επιτυχίας του. Είναι πιο γλυκό για εκείνον. Mm-hmm. Δεν είναι από τους νεοφερμένους. Να μην ξεχάσουμε και στο Βερολίνο το κλάμα του. Βέβαια. Δηλαδή ήταν ο μόνος ο οποίος έκλαιγε με λυγμούς. Νομίζω ότι ήταν η αντάμειξη των κόπων του. Γενικότερα οι Έλληνες νιώθουν καλύτερα. Έχει περάσει πολύ, έχει περάσει στα δύσκολα. Ναι. Λοιπόν, πάμε για την πρώτη διαφωνία της σεζόν. Πάμε. Είναι στοιχηματική. Θα μην χαλάνε και τα αγούρια. Βέβαια. Πολλές μαύρες γάτες έχουμε. Θα έρθει, θα περάσει από εδώ. Λοιπόν, 1-2 και την προηγούμενη εβδομάδα. Έχουμε συνολικά 50% 3-6. Εγώ αυτή την εβδομάδα έχω δώσει το διπλό της Παρή με την Άλμπα στο 1-94. Ωραία απόδοση. Γιατί νομίζω ότι το στυλ παιχνιδιού της Παρή είναι τόσο όμορφο και ελκυστικό και αποτελεσματικό. Με shorts, με. Αξίζει η απόδοση, αξίζει. Δηλαδή, όταν έχεις την απόδοση, την παίρνεις. Και στο Ζάλγκυρης Ερυθρός Αστέρας, λόγω της απουσίας του Μπόλο Μπόι, που νομίζω ότι είναι μεγάλο πλήγμα για τον Ερυθρό Αστέρα και δεν αντικαθίσταται με τον Πετρούσεφ, ο οποίος δεν είναι πεντάρι. Πιστεύω ότι η Ζάλγκυρης θα συνεχίσει νικηφόρα σε απλή νίκη στο 1,70 στο πάμεστοίχημα.gr. Εγώ διαφώνησα σε αυτό. Εγώ διαφώνησα. Συγγνώμη. Εγώ είπα ότι δεν το βλέπω. Δεν βλέπω τόσο πολύ τον Άσο. Νομίζω ότι είμαστε πολύ. Όλα είναι πολύ. Όλα πάρα πολύ ρευστά. Τι συζητάμε τώρα. Ναι. Βλέπουμε κάθε αγωνιστική να γίνονται τα πάνω κάτω. Τίποτα σίγουρο. Γι' αυτό θέλει και εσύ στο ποντάρισμα, έτσι. Βέβαια. Ακόμα να τρέξει λίγο σε εσά και μετά θα φορτσάρουμε. Και ωραία πα αυτή και για το NBA. Τι γίνεται στο NBA. Καλό δημιουργό, πάντα ήμουνα. Δεν πάσχεσαι στον Ολυμπιακό. Όχι, από δημιουργία, από δημιουργία έχει. Εκεί μας με το walk-up. Rebound δεν παίρνει. Δίδυμο. το ίδιο ισχύει, ακριβώς το ίδιο ισχύει για το NBA. Έχουμε ξεκινήσει πάρα πολύ τρελά. Όχι ότι ποτέ είμαστε και σταθερά.
Αλλά αυτό συζητάω και με ανθρώπους που παίζουν και το συζητάμε έτσι στα στοιχήματα λίγο παραπάνω. Φυσικά στο στοίχημα βιβλίο βρίσκεται όλες τις αναλύσεις καθημερινά και προγνωστικά αναλύουμε τα πάντα. Απλά είναι καθαρχή και δύσκολη, βλέπουμε πολύ διαφορετικά πράγματα. Πάρα πολλές εκπλήξεις, δηλαδή όποια να το πιάσεις, και στοιχηματικά και μπασκετικά, γι' αυτό θέλει σύνεση, ειδικά τώρα στην αρχή. Αυτό που έχουμε δει, για ένα γρήγορο σχόλιο, γιατί είμαστε ακόμα πολύ αρχή, είναι, το συζητούσαμε και εκτός, είναι ότι πολύ κακή η αρχή για τους Bucks, ενώ ξεκίνησαν εντυπωσιακά με μια νίκη επί των Sixers στη Φιλαδέλφια, σωστά. Ξεκίνησαν με μια εντυπωσιακή νίκη, μετά έχει πληθεί μια κατάρρευση. Είναι αυτό που λέγαμε και το καλοκαίρι, ο Γιάννης και ο Λίλαρτ είναι οι δυο τους, δεν υπάρχει ψυχή να τους βοηθήσει. Όσο δεν τους βοηθάνε, όσο δεν παίρνουν βοήθεια τους υπόλοιπους, κάποιος να κάνει ένα μικρό step-up, λίγο, κάτι παραπάνω, είναι κάτω από το μέσο όρο, κάτω από τα play-offs και το δείχνουν και τα αποτελέσματά τους. Οι Nuggets, θα κάνω ένα πρώτο σχόλιο, τους βλέπουμε, έχουν αλλάξει πολλά και δεν παίζουν καλά, δεν γίνεται το σύστημα. Θεωρώ ότι η σεζόν δεν θα είναι εύκολη για αυτούς. Το λέω τώρα που είναι αρχή. Εστιάζεις στην αποχώρηση του Caldwell Pope. Για τους Magic, ναι, εστιάζω σε αυτό. Είναι θέμα. Έχει αλλάξει μια χημεία η οποία ήταν πολύ συγκεκριμένη για τους Nuggets και το πληρώνει όποια ομάδα παίρνει πρωτάθλημα. Δεν μπορούν να κρατήσουν το βάθος του ρόστερ τους. Τους φεύγουν και μετά υπάρχει μια τεράστια τρύπα. Δηλαδή, οι ομάδες που παίρνουν πρωτάθλημα. Για να πάρεις πρωτάθλημα πρέπει να έχεις συγκεκριμένα κομμάτια. Ακριβοπληρώνουν οι άλλες ομάδες ή βρίσκουν καλύτερα συμβόλαια. Τα κομμάτια, το 5-6-7 της ομάδας, μένουν χωρίς αυτά και αρχίζουν εκεί πέρα και λείπουν κομμάτια πολύ σοβαρά και αρχίζει η ομάδα και χάνει τη χημεία της. Βέβαια, και όταν σου φεύγει και ένα κομμάτι σαν αυτό, ένα κομμάτι που ενώνει παίκτες και είναι στην ίδια φιλοσοφία, τότε τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα. Περιμένουν ένα step-up από τον Murray, είναι πολύ δύσκολο να γίνει, δηλαδή πρέπει να ξεπεράσει τον εαυτό του. Δύσκολη αρχή. Από εκεί και πέρα δεν βλέπουμε κάτι που να έχει. Η Thunder πάνε καλά. Όπως οι Thunder έχουν ξεκινήσει με συνέπεια. Lakers. Αυτό. Ας κλείσουμε με Lakers. Ας κλείσουμε με Lakers. Το πιο εντυπωσιακό κομμάτι που με δει μέχρι τώρα είναι το 3-0 το Lakers. Δεν τους πίστευα. Δηλαδή και στην αρχή τους πήγαινα κοντρά και στοιχηματικά. Και σε πήγαιναν και εκείνοι. Ναι, με πήγαιναν και εκείνοι. Με πλήρωσαν πίσω. Δράση αντίδραση. Τι κάνεις, Τόνια, γιατί μας δίνεις. Ναι, μέχρι που το κατάλαβα και τους έδωσα να κερδίσουν πια και πήγαμε όλοι ταμείο, φτάνει. Ενώ πέρσι εγώ με την Παρτίζαν δεν βάζω το μυαλό. Όχι, όχι, μετά από δύο μάτς είπα φτάνει. Okay. Πέρα από την πλάκα, παρουσιάζουν, δεν το πίστευα, παρουσιάζουν ένα πολύ καλό σύνολο. Γύρω στο Χατσιμούρα από περσινό τραυματισμό σε καλή κατάσταση. Ο Ντέιβις είναι πάρα πολύ καλός. Πάντα το ερωτηματικό και το μπαίνει όταν θα μείνει υγιής, αν θα μείνει υγιής. Σωστά. Ναι, ναι. Ο Λεμπρόν είναι πολύ καλά. Ναι, και το γιο του. Και ο Μπρόνι. Ο Μπρόνι, παιδιά, πήρε τα 3 λεπτά για να γράψει την ιστορία και τώρα πάει στην G League. Τελείωσε. Δεν θα τον εντάξει, ξανά. Αυτό ήταν αναμενόμενο έτσι κι αλλιώς. Ναι, ο άνθρωπος δεν είναι για εκεί. Ακόμα, ενδεχομένως. Ας δώσουμε λίγο χρόνο. Ας τολμήσω να πω ότι δεν θα είναι. Ποτέ, αλλά πάμε παρακάτω στη συζήτηση, ας το περάσουμε. Νομίζω ότι αυτό που το στοιχείο που κάνει λίγο τη διαφορά και πέρα από την πλάκα και το χαβάλιο που κάνουμε είναι ότι οι Lakers παρουσιάζουν ένα πολύ ωραίο πράγμα στο παρκέ. Είναι ο Ρέντικ στον πάγκο. Πολλοί είπαν, είναι φίλος του Λεμπρόν χωρίς εμπειρία, ότι πάντα οι στάρ έχουν ένα λόγο παραπάνω στις ομάδες του NBA, δεν είναι κρυφό μυστικό, κοινό μυστικό, έχουν ένα λόγο. Παρουσιάζουν ωραία πράγματα οι Lakers στο παρκέ, είναι στο 3-0, έχουν ξεκινήσει εντυπωσιακά. Καλό είναι για το πρωτάθλημα νομίζω αυτό. Να δούμε πώς θα πάει. Ωραίοι και οι Warriors, έχουν ξεκινήσει, έτσι έχουν ένα 2-1, χάσανε χθες, αλλά νομίζω ότι με έναν στάρ και γύρω-γύρω ωραίους ρολίστες έχουν υπερτονίσει όλες τις δηλώσεις ότι έχουμε βάθος φέτος. Έτσι έχει ένα ενδιαφέρον που τους κοιτάμε. Να το δούμε κιόλας αυτό. Τα πάρα πολύ νωρίς. Πολύ νωρίς. Καλά, πολύ νωρίς. Θα έχουμε χρόνο να τα συζητάμε και να δούμε τι αλλάζει. Πάμε να κάνουμε παρέλαση. Ναι. Να κολλήσουμε σημαίνει. Νομίζω ότι τέτοια ώρα είμαστε. Αυτό ήταν λοιπόν και το 4ο επεισόδιο του Slam Dunk του στοίχημα View Powered by PameStoiχημα.gr. Διπλή αγωνιστική, να την απολαύσετε. Like, subscribe, σχόλια, καλοδεχούμενα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Μπαρμπαγιάννη που ήταν πίσω από τις κάμερες και όλα τα τεχνικά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Bye. Φιλάκια. Like.